Ότι στέλνω στους τρεις πέντας καταμήνου των ευαγγελών και των πιέτων αργοτέρους των αδείξας, αυτούς παράγανε βασιλεύ και τα σπέρματα τα τα σύν της διαφόρης καρπής ευλόγησον, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας αγίασον, ότι εις δόξαν σύν και στην ίν και μνήμη της αγίασος ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής ταύτα προετέθησαν παρά τους ομβούλων, της μνημόσυνων των ενευσεβήτη πίστη τελειωθέντων. Παράσχονται δε αγαθέ της τευτραπής σας η ταύτα και της τιμήν ευτελούση, πάντα τα προσωπηρία αιτήματα και των αιώνιων αγαθών την απόλαυση. Πρεσβείς της Πανακάντου Δεσποίνης Σιμών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρία, της Αγίας ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής και πάντως των Αγίων. Ότι εσύ ευλογών και αγιάζοντας είδατε Χριστό δώσουμε και στην δόξα να αναπέμπουμε, σε τον Άγιο Σκοτρίκη του Παναγίου και αυτού τους οποίους πνεύμα την ίν και τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.